Στην ουσία, καλό είναι αυτό που νικήσαμε ακόμα ένα παιχνίδι. Πώς είδατε και εσείς, ήθελα να δώσω ευκαιρία, ήθελα να δώσω δύο καινούριους παίκτες, δηλαδή και Νοάτσι και Μπάμπα να δω κάποια πράγματα, γιατί βλέπετε και μόνοι σας δεν έχουν χημεία με ομάδα, με υπόλοιπα παιδιά, γιατί ήρθαν αγρά. Ήθελα να δώσω στον Μπεν να έχει περισσότερα τρεξίματα. Δεν είχαμε τρεξίματα το πρώτο μήχρονο. Μπορεί να είχαμε κάνει αρκετές ευκαιρίες που μπορούσαμε να τελειώσουμε. Δεν είχαμε ρυθμό, δεν είχαμε καλό ρυθμό. Αυτό που θέλω εγώ. Δεν πιέζαμε ψηλά, δεν πιέζαμε. Λίγες φορές κάναμε αυτό. Είμαστε πολύ αργοί και αναγέννηση έδωσε αυτό αργό ρυθμό και εμείς πήραμε και προσπαθήσαμε με ίδιο ρυθμό να παίξουμε. Αυτό δεν μου άρεσε καθόλου, γιατί πάντα πρέπει εμείς να είμαστε αυτή η ομάδα που δίνει πρωτοβουλία, που ελέγχει παιχνίδι και δίνει ρυθμό στο παιχνίδι. Και σίγουρα με αυτά τα παιδιά και να μιλήσω και να δουλέψουμε ακόμα περισσότερα, γιατί πρέπει να μάθουν να παίζουν έτσι πώς θέλω εγώ. Όποιος δεν μπορεί να είναι δίπλα μου, στο μπάνκο ή έξω από το σάλο. Δυστυχώς αυτό το παίκτη που βρήκαμε, αριστερό μπόδερο, δεν ήθελα να έρθει στην Ελλάδα. Προσπαθούμε να βρούμε κάποια καλή λύση, γιατί ξέρετε είναι δύσκολο, γνωρίζουν όλη η Ελλάδα. Πρέπει να έχεις και, αν έρχεται στην Ελλάδα, μπορείτε να σκεφτείτε, είχαμε ένα παίκτη Κροάτη που έχει πρόταση για περισσότερα λεφτά στην Κροατία. Να βρούμε σίγουρα σήμερα, προσπαθούμε, δεν αβιαστώ, γιατί υπάρχουν και ελεύθεροι παίκτες, δεν αβιαστώ, γιατί θέλω παίκτες να μην κάνει διαφορά. Και αυτό να είσαστε σίγουροι, αυτός παίκτης που έρχεται να κάνει διαφορά στην ομάδα, γιατί θέλω ποιότητα στην ομάδα.